της Ελλάδας. Πρεσβευτής αυτής της καμπάνιας που διοργανώνει μεγάλη ελληνική εταιρεία εστιατορίων είναι ο αγαπημένος όλων μας Σάκης Δρουβάς και θα μας μιλήσει για το μήνυμα και την προσπάθεια αυτή. Ναι, είναι η τρίτη χρονιά που συνεργάζομαι με το Αρκουδάκι και είμαι πραγματικά ευτυχής και πολύ χαρούμενος γιατί έχω από πολύ κοντά δει τα ωφέλη αυτής της συνεργασίας. Για 2 χρόνια όλα τα έσοδα πήγαιναν στο Σύλλογο Ελπίδα, όπου εκεί ως πρεσβευτής του Συλλόγου είδα από πρώτο χέρι τη μεγάλη διαφορά που μπορούμε να κάνουμε όλοι μαζί όταν είμαστε ενωμένοι και όταν συνεργαζόμαστε. Αυτά τα χρόνια τα οποία συνεργάζεστε με το Αρκουδάκι, έχετε δει να υπάρχουν περισσότερα παιδιά που έχουν ανάγκη από βοήθεια ή έχετε δει τον κόσμο που βοηθάει να υποχωρεί λίγο στη βοήθεια που δίνει λόγω οικονομικής δυσκολίας? Κοιτάξτε, κάθε χρόνο η προσπάθεια μεγαλώνει και κάθε χρόνο τα αποτέλεσματα γίνονται καλύτερα. Μέχρι στιγμής η οικονομική δυσκολία που ζει ο τόπος μας αυτή τη στιγμή δεν είχαν επίπτωση στην ανταπόκριση του κόσμου σε αυτό το κάλεσμα και αυτό είναι εξαιρετικό. Νομίζω ότι ο κόσμος, η αίσθηση αλληλεγγύης υπάρχει και το βλέπουμε έμπρακτα. Ακόμη και όταν περνάνε δύσκολα οι Έλληνες δεν σταματάνε να στηρίζουν αυτούς που έχουν μεγαλύτερη ανάγκη. Ποια είναι τα παιδιά με τα οποία έχετε δεθεί περισσότερο? Υπάρχουν κάποια παιδιά ανάμεσα σε όλα όσα βοηθάτε που σας έχουν κερδίσει? Κοιτάξτε, δεν υπάρχουν. Έχουμε θέμα στη σύνδεση, έτσι. Έπεσε η σύνδεσή μας. Και τα οποία παλεύουν καθημερινά για τη ζωή τους. Δεν μπορεί κανείς να τα ξεχωρίσει. Αν μπει κανείς σε αυτό, αν το δει από κοντά και δει την προσπάθεια, βλέπει ένα αγγελούδι στα μάτια κάθε ενός παιδιού από αυτά. Το γεγονός ότι έχετε και δικά σας παιδιά, κύριε Ρουβά, σας κάνει πιο ευαίσθητο απέναντι στα παιδιά που έχουν ανάγκη? Είναι δύσκολο να το απαντήσω αυτό. Σίγουρα έχω αλλάξει εγώ πολύ προσωπικά. Και η Αναστασία και το καινούριο μωρό έχουν αλλάξει πολλά πράγματα στη ζωή μου. Έχω δει τη ζωή αρκετά διαφορετικά σε πολλά σημεία της. Νομίζω ότι ο κάθε γονιός το αισθάνεται αυτό μόλις αποκτήσει παιδιά και είναι ένας λόγος για τον οποίο θέλω να προσπαθήσω ακόμα περισσότερο. Να προσπαθήσω γιατί καταλαβαίνω πόσο σημαντικό είναι αυτό το πλάσμα για τον κάθε γονιό. Εσάς πώς σας αντιμετωπίζουν αλήθεια τα παιδιά? Σας βλέπουνε, φαντάζομαι, σε εκπομπές, ακούν τα τραγούδια σας στα ραδιόφωνα. Τώρα λοιπόν που είστε ανάμεσά τους, πώς σας αντιμετωπίζουν, τι σας λένε, τι αγωνίες μοιράζονται μαζί σας? Δεν μοιράζονται αγωνίες μαζί μου. Αλλά χαρά? Μοιράζονται ενθουσιασμό και χαρά, ναι. Και είναι κάτι που μου κάνει μεγάλη εντύπωση. Όταν βλέπεις παιδιά τα οποία βιώνουν δύσκολες στιγμές και αντί να σου μιλάνε για αυτές τις δύσκολες στιγμές, το μυαλό τους είναι πώς θα μοιραστούν οποιαδήποτε ίχνος χαράς μπορούν να βρουν εκείνη τη στιγμή, είναι συγκλονιστικό. Πώς ξεπερνούν δηλαδή το ίδιο τους το πρόβλημα, την ίδια τους την αγωνία για ζωή και θέλουν μαζί μου να μοιραστούν λίγη χαρά. Είναι συγκλονιστικό. Δηλαδή βοηθάμε τα παιδιά, παράλληλα παίρνουμε και μαθήματα από αυτά. Ότι η ζωή συνεχίζεται και ότι ακόμη μέσα από τα προβλήματα πας παρακάτω, Είναι η μεγαλύτερη μας δάσκαλη τα παιδιά. Αρκεί να τους το επιτρέψουμε. Το μάθημα που έχετε κερδίσει εσείς από τα παιδιά που μέσω του Αρκουδάκι βοηθάτε, ποιο είναι? Κοιτάξτε, είναι πολλά τα μαθήματα που μαθαίνω καθημερινά. Και από τα δικά μου παιδιά και από το Αρκουδάκι. Πιστεύω ότι η ζωή μας γίνεται πιο πλήρης, πιο γεμάτη όταν μπορούμε και προσφέρουμε. Πολλές φορές, ξέρετε, όταν παίρνουμε δώρα, είμαστε πολύ χαρούμενοι. Δηλαδή μας φέρνει ένας φίλος μας ένα δώρο και μας κάνει αυτό χαρούμενους. Και δεν έχουμε αναλογιστεί ποτέ γιατί αισθανόμαστε και εμείς πολύ μεγάλη χαρά όταν δίνουμε εμείς δώρα στους άλλους. Αυτό λοιπόν όταν δεν είναι ένα απλό δώρο αλλά είναι τόσο σημαντικό, είναι δώρο ζωής, είναι δώρο το οποίο
Βλέπεις τη διαφορά που κάνει αυτό το δώρο στα μάτια των παιδιών, σε κάνει και αισθάνεσαι